Θα συνεχίσω με την Κατερίνα Σολομού. Είναι η αντιπρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου της Πάτρας και μέλος της παράταξης πρωτεύουσα ξανά του κυρίου Αλεξόπουλου, στο φόντο βεβαίως της συνεδρίας του χθεσινού Δημοτικού Συμβουλίου, για την οποία τα είπαμε αναλυτικά. Προχωράμε όμως ένα βήμα παραπάνω στον απόϊχο. Κυρία Σολομού, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Κονκόρδη. Καλή χρονιά και επισήμως με υγεία, δύναμη και ευτυχία ευχόμαστε. Αποτελεσματικότητα στο Δήμο Πατρέων. Μακάρι. Λοιπόν, έχουμε από τη μία πλευρά τον Δήμαρχο Πατρέων, ο οποίος λέει πως εξελέγει με υψηλό ποσοστό τη δεύτερη Κυριακή. Ο λαός αποφάσισε να υπερψηφίσει και μία σειρά προτάσεών του. Και από την άλλη, το Δημοτικό Συμβούλιο να λέει ότι ο κύριος Πελετίδης δεν υλοποιεί τις αποφάσεις του. Δεν σας κρύβω πως συνομίλησα με αρκετά στελέχη της Δημοτικής Αρχής και τον ίδιο τον Δήμαρχο και μου είπαν πως εφόσον έχει την πλειοψηφία δεν θα κάνει τίποτε άλλο από το να ακούσει τον πατραϊκό λαό και με την ίδια λογική, εάν του πείτε αύριο να ξεπουλήσει κάτι άλλο, δεν θα το κάνει. Τι απαντάτε σε αυτό και τι σκέφτεστε να κάνετε, δηλαδή θα προσφύγετε στα αρμόδια θεσμικά όργανα? Θα ξεκινήσω από το πρώτο ερώτημα. Ο κύριος είχε μια μεγάλη νίκη, πήρε ένα 40%. Όμως, αυτό είναι το δικαίωμα του να μην στις δημοκρατικές διαδικασίες και τα ανώτατα συλλογικά όργανα. Χτες ετέθη από πάρα πολλούς δημοτικούς συμβούλους, από 23, ένα σοβαρό πολιτικό θεσμικό θέμα. Τι είναι, ποιο είναι αυτό το θεσμικό θέμα? Δεν τηρούνται οι αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου τόσο από τον Πρόεδρο όσο και από τον Δήμαρχο. Βεβαίως και ο κύριος Πελετίδης είχε μια μεγάλη νίκη, αλλά αυτό δεν του δίνει το δικαίωμα και αυτή τη στιγμή παρανομεί τόσο αυτός όσο και ο Πρόεδρος, αν δεν τηρούν τις αποφάσεις που έχουν ληφθεί. Τι είναι, κύριε Κοκκόλη, ότι πρέπει να σεβόμαστε αποφάσεις που παίρνει το ανώτατο συλλογικό όργανο της πόλης μας. Δηλαδή, πρέπει να σεβαστεί ο κύριος Πελετίδης και ο κύριος Μελάς το άρθρο 58 του νόμου 3852, που τι λέει? Ότι ο Δήμαρχος εκτελεί τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου. Τίποτα άλλο δεν υπάρχει. Ναι, έλαβε πολύ μεγάλο ποσοστό και αυτό είναι που συνεχώς χρησιμοποιούν, ότι δεν είναι δυνατόν, ότι η Πάτρα που σου ψήφισε και πρέπει να τηρηθεί το πρόγραμμά του. Όμως η Πάτρα και ο πατραϊκός λαός γενικότερα δεν έφερε μόνο τον κύριο Πελετίδη μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Οι 49 συμβούλοι που είμαστε μέσα εκεί δεν αποτελούμε δύναμη του κυρίου Πελετίδη. Και εμείς εκπροσωπούμε και σεβόμαστε κάποιους ανθρώπους που μας έφεραν σε αυτή τη θέση, ορκιστήκαμε και πρέπει αυτή τη στιγμή οτιδήποτε και από όποιο χώρο και αν προερχόμεθα, οποιαδήποτε πολιτική αντίρρηση και αν έχουμε, να σεβαστούμε τη δημοκρατία και τις αρχές της. Κυρία Σολομού, δεν είναι δυνατόν, κύριε Κογκό. Ναι, παρακαλώ. Ξέρετε τι σκέφτονται οι πολίτες. Μου έλεγαν και γνώστε της πολιτικής κακέρας. Ότι εδώ το φράγμα πύρου παραπύρου είναι η πρώτη αφορμή, θα λέγαμε. Είναι ένα μεγάλο θέμα, δεν αντιλέγει κανείς. Ωστόσο, δεν θέλω να σταθούμε σε αυτό, διότι έχουμε εξαντλήσει, θεωρώ, τη συζήτηση και σε επικοινωνιακό επίπεδο. Είναι το ότι υπάρχει μια βαθύτερη ουσία στο όλο ζήτημα αυτό. Ότι ο κύριος Πελετίδης αυτή τη στιγμή λέει πως στην ουσία δεν συμπεριλαμβάνω στις αποφάσεις μου το Δημοτικό Συμβούλιο. Φανταστείτε τώρα ο Κυριάκος Μητσοτάκης, όπως μου έλεγαν, που εξελέγει με ένα ευρύ ποσοστό να γράφει στα παλιότερα των υποδημάτων τη Βουλή και να αποφασίζει αυτό. Δεν προβλέπεται νομικά και θεσμικά. Βεβαίως. Και αυτό πώς θα το κάνουμε τώρα? Και ο Δήμαρχος. Πώς μπορεί να λειτουργήσει το συλλογικό αυτό όργανο, αν όχι με δημοκρατικό τρόπο? Ποιος παίρνει την πολιτική ευθύνη να ανατρέψει μια απόφαση που ελήφθη από το Δημοτικό Συμβούλιο? Η δημοκρατία απαιτεί το σεβασμό της πλειοψηφίας. Και αυτή τη στιγμή ο κύριος Πελετίδης παρανομεί και δεν είχαμε καμία διάθεση να προσφύγουμε. Περνάω στο δεύτερο ερώτημά σας. Στην αποκεντρωμένη διοίκηση, τα γνώριζαμε όλα αυτά που είπαν χθες διάφοροι δημοτικοί συμβουλοί στην προϊσταμένη αρχή του κυρίου Πελετίδη. Γιατί αν θέλαμε να το κάνουμε, θα το είχαμε κάνει. Εμείς ουσιαστικά χθες τι κάναμε, κύριε Κογκόλη? Θίξαμε ένα σοβαρό θεσμικό και πολιτικό ατόπιμα. Να σας ρωτήσω κάτι. Επειδή έψαξα λίγο τον νόμο σήμερα, βλέπω ότι θα πρέπει να συνυπογράψει ο Δήμαρχος, μάλλον να συνενέσει, μόνο εάν δημιουργείται ένας παρόμοιος φορέας σαν αυτός
του φορέα διαχείρισης που θέλετε εσείς με τη συμμετοχή του κράτους και της περιφέρειας. Για οποιαδήποτε άλλη περίπτωση, ο κύριος Πελετίδης δεν είναι απαραίτητο να συμφωνεί με την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Όμως, υπάρχει ένα όμως. Υπάρχει ένα όμως, μισό λεπτό. Η συγκεκριμένη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου είχε περάσει πριν τον νόμο Θεοδωρικάκου. Όχι μόνο αυτό. Και πέρασε πριν από τον νόμο του Θεοδωρικάκου 10-15 μέρες. Και ο νόμος του Θεοδωρικάκου δεν είχε αναδρομική ισχύ, κύριε Κογκόλη. Αλλά πέρα από αυτό, δεν μιλάμε. Ο νόμος τι λέει? Δίνει κάποιες αρμοδιότητες στον Δήμαρχο. Αλλά τι, αν συσταθεί, για παράδειγμα, μία επιτροπή, μία εταιρεία ανάμεσα στην περιφέρεια και στο Δήμο, τότε πρέπει να υπάρχει σύμφωνη γνώμη του Δημάρχου. Ο νόμος του Θεοδωρικάκου δεν λέει ότι ο κάθε Δήμαρχος δεν πρέπει να υλοποιεί τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου. Αυτό είναι τραγικό. Δηλαδή, κύριε Κογκόλη, πείτε μου, εμείς πώς θα πηγαίνουμε στα Δημοτικά Συμβούλια? Εν τη αυτή περιπτώση να καταργηθούν και οι ψηφοφορίες, να πηγαίνουμε να συζητάμε κάποια θέματα και να κάνει ο Δήμαρχος ό,τι θέλει. Δεν είναι έτσι. Πρέπει να διαφυλάξουμε τη δημοκρατία. Πρέπει να διαφυλάξουμε το συλλογικό μας όργανο. Και καλό τον Δήμαρχο και τον Πρόεδρο να σεβαστούν τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου. Και θα σας πω και κάτι άλλο. Είναι τραγικό. Ο Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου δεν είναι Πρόεδρος της Λαϊκής Συσπήρωσης. Είναι Πρόεδρος όλου του Δημοτικού Συμβουλίου, τον οποίο εκτιμώ, τον κύριο Μέλλα. Όπως εγώ δεν είμαι αντιπρόεδρος, αν και προέρχομαι από την παράταξη του κύριου Αλεξόπουλου, είμαι αντιπρόεδρος όλου του Δημοτικού Συμβουλίου. Άρα πρέπει να έχουμε μια στάση ουδέτερη. Σας πληροφορώ ότι όταν έχω προεδρεύσει, έχω διακόψει τον κύριο Αλεξόπουλο, που είναι ο επικεφαλής παράταξής μου, γιατί εκείνη τη στιγμή πρέπει να είμαι δίκαιη και να φέρομαι σε όλους τους Δημοτικούς Συμβουλίους με τον ίδιο τρόπο. Μου έκανε πολύ κακή εντύπωση το σημερινό άρθρο, η σημερινή παρέμβαση του αγαπητού μου Προέδρου, του κυρίου Μελά, που μας χαρακτηρίζει σάπιους, μας βάζει όλους στο ίδιο τσουβάλι και αναφέρεται σε συγκεκριμένα αποσπάσματα ορισμένων από τη χθεσινή συνεδρίαση και λέει ότι έχουμε μπει όλοι στο Διοπαζάνι, Πασόκ, Κινάλα, Νέα Δημοκρατία και όλες οι παρατάξεις και είμαστε σάπιοι. Λέει ότι έχουμε ο καθένας την ιστορία μας και εγώ απαντώ. Ναι, ο καθένας έχει την ιστορία του. Ό,τι να σας πω εγώ, κύριε Κογκόλη, ο καθένας έχει την μέσα ιστορία μας, διαγράφεται μέσα από την καθημερινή μας πρακτική και από τους αγώνες μας. Δεν είναι δυνατό να μας χαρακτηρίζει ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου σάπιους και γερασμένους. Λοιπόν, έτσι. Θέλω να βάλω δύο παραμέτρους ακόμη για να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά τη συζήτησή μας. Σκέφτεστε, εφόσον ο κ. Πελετίδης δεν κάνει πίσω, να πείτε ότι ναι, μεν εξελέγει με ένα υψηλό ποσοστό, δεν θα κάνουμε συνεχώς πίσω όμως. Ας δείξουμε μια ανοχή και ας συμφωνήσουμε σε αυτό που λέει, για παράδειγμα, για το φράγμα πύρου παραπύρου. Εν πάση περιπτώσει να τα βρούμε, για να λαμβάνετε σοβαρά υπόψη και η άποψη των πατρινών. Δηλαδή, τι θέλω να πω, να υπάρχει ομόνια συνένεση και να λαμβάνονται αποφάσεις για το αύριο των πατρινών. Γιατί έτσι όπως το πάμε, δεν θα λαμβάνονται αποφάσεις στο τέλος. Μα εμείς, κύριε Κογκόλη, και γι' αυτό έχουμε κακοχαρακτηριστεί από τη Δημοτική Αρχή, θέλουμε να υπάρχει μία συνένεση στα μεγάλα ζητήματα της πόλης, ανεξάρτητα από τις διαφορετικές πολιτικές μας αρχές και ιδεολογίες, πρέπει να έχουμε ενιαία γραμμή. Και γι' αυτό έχουμε κατηγορηθεί. Έτσι. Το αν υπάρχει μία σύμπραξη της αντιπολίτευσης σε σοβαρά θέματα, έχουμε κατηγορηθεί αυτό, γι' αυτό, κύριε Κογκόλη. Έτσι. Ναι. Βεβαίως και μην κοιτάμε. Και έχουμε καλέσει κατ' επανάληψη τον Δήμαρχο να τα βρούμε. Και έχουμε δείξει μια συνενετική στάση. Και έχουμε τίνει χέρι συνεργασίας στον κύριο Δήμαρχο, που για να διοικήσει ο κύριος Δήμαρχος, ο νόμος απαιτεί τη συνεργασία. Το ξέραμε από την αρχή. Θέλουμε να τα βρούμε σε σοβαρά θέματα. Γιατί δεν πιστεύω ότι υπάρχει ένας δημοτικός σύμβουλος που να μην επιθυμεί το καλό της Πάτρας, αν είναι δυνατόν. Όμως, εδώ, με το φράγμα πύρου παραπύρου, εμείς δεν θα πούμε ναι στην ιδιωτικοποίηση. Εμείς τη ζητάμε σύσταση διαδημοτικού φορέα. Και θέλουμε ο Δήμος, ο οποίος γνωρίζει τις ανάγκες των πολιτών, να διαχειριστεί μόνος του το φράγμα πύρου παραπύρου με επιχορήγηση του κράτους. Χτες, κύριε Κουκόλη, και θα πάω σε κάτι άλλο, θα ξεφύγω για να γυρίσω σε αυτό. Μου έκανε πολύ κακή εντύπωση οι συνάδελφοι της Λαϊκής Συσπήρωσης που μιλούσαν για το νερό. Το νερό είναι ένα αγαθό το οποίο πρέπει να είναι δωρεάν. Γιατί είπαμε εμείς ότι το νερό δεν πρέπει να δίδεται δωρεάν? Βεβαίως και πρέπει να δίδεται δωρεάν. Και επειδή θέλουμε να δίδεται δωρεάν,
Δεν θέλουμε έναν κρατικό φορέα που θα διαχειρίζεται το φράγμα πύρου παραπύρου, γιατί θέλουμε εμείς, ο Δήμος, να διαχειριστούμε τις ανάγκες που μόνο εμείς τις γνωρίζουμε των πολιτών, ακόμα και του τελευταίου χωριού. Ένας κρατικός φορέας, ο οποίος μπορεί να διατυπωθεί, δεν μπορεί να γνωρίζει τις ανάγκες και τις τελευταίες περιοχές που μπορεί να μην έχει επάρκεια σε νερό. Για πάμε να διαφυλάξουμε το πολύτιμο αγαθό. Πάντως, για να ολοκληρώσουμε, ζητήσατε να συνεδριάσει το Δημοτικό Συμβούλιο, επειδή άκουσα και κάποια γαλλικά από συναδέλφους σας άλλων παρατάξεων. Δεν γινόταν να πάει αργότερα η νωρίτερα συνεδρία. Πρέπει μέσα στο επόμενο πενθήμερο. Έτυχε να είναι Πέμπτη, είναι Πέμπτη τώρα. Τι να κάνουμε. Είμαι ενάντια και καταδικάζω οποιαδήποτε κακή φράση υποθεί από οποιοδήποτε Δημοτικό Σύμβουλο. Πρέπει να δείχνουμε όλοι, μα όλοι, σεβασμό. Όλοι ανεξαιρέτως. Έτσι, δεν επιτρέπεται να δείχνουμε κακές συμπεριφορές. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά, κυρία Σολομού, για τη συζήτηση. Να είστε καλά.